αυτούς τους ανθρώπους σας είχαμε πει το καλοκαίρι να μην τους ψηφίσετε. Και εσείς το πράξατε. Να πεινάσετε! Δεν σας λυπάται πια κανένας. Κανένας ήκτος για αυτούς. Κανένας ήκτος για αυτούς που παλινόρθωσαν τη δεξιά. Υπήρχαν μεταβατικές κυβερνήσεις. Μπορούσατε να επιλέξετε. Δεν είναι μόνο αυτοί οι πατριώτες. Με ποιο δικαίωμα? Με το δικό σας. Να τους υποστείτε. Να πληρώσετε το φόρο προσθέμενης αξίας. Να πληρώσετε την ακίνητη περιουσία. Να πληρώσετε για τους παιδικούς σταθμούς που κλείνουνε. Να πληρώσετε τις Μιχαλούς γιατί εσείς φταίτε. Τι περιμένατε, να έρθω απόψε μετά από 2 μήνες και να σας χαϊδέψω τα αυτιά? Να σας πω ότι μπράβο για αυτά που μας καταστρέψατε? Είχα πει μια κουβέντα και λιδωρήθηκε. Κλείστε τους γέροντες στο σπίτι. Αποδειχτήκατε ότι είστε ηλικιακά όλοι γέροντες και ψοφίμια. Βγάλτε την Ελλάδα τώρα από το αδίέξοδο. Στην Ισπανία γίνεται της κακομοίρας. Κατέβηκαν όλοι στους δρόμους. Πού είστε? Πού είστε? Δεν επαγρυπνείτε, δεν αγαπάτε την πατρίδα σας. Θα μου πεις ποιος είσαι εσύ που τα λες αυτά? Μόνο εσύ ο πατριώτης που αγαπάς την πατρίδα σου και φωνάζεις και μας έχεις ξυπνήσει άγρια μεσάνυχτα. Να κλείσετε την τηλεόραση. Να μας βλέπετε. Τέτοιους τηλεθεατές δεν τους θέλω.